Ακούμε το ραδιοφωνικό ιντερνετικό σταθμό της Φωνής Θεοαφθαρσίας, «Ζώσα φωνή ζώντος Θεού». Ο άνθρωπος εξαρτάται από τα ρήματα, από τα λόγια που ακούει και που λέει. Ο Λόγος του Θεού συμβουλεύει να θέσουμε φύλακα στα χείλη μας, μήπως και η γλώσσα μας απολέσει, και τα αυτιά μας να τα στρέψουμε στο να ακούμε τη λογική του Θεού, τη φωνή του Θεού. Διαφορετικά πέφτουμε σε πολλές παγίδες και μικρότητες και το μόνο που κάνουμε όλοι, έχει αποδειχθεί στη ζωή μας, είναι να μπερδεύουμε τη ζωή μας. Δηλαδή γεννιόμαστε, ζούμε μέσα στην απλότητα, μέσα στην αγάπη, δηλαδή ερχόμαστε σε ένα πανέμορφο κόσμο, κι όμως ο άνθρωπος συνέχεια δημιουργεί προβλήματα στον εαυτό του και στους άλλους από την ώρα που κάνει την παρουσία του. Πολλές φορές φυσικά όλοι δικαιολογούμε τον εαυτό μας και λέμε ότι οι άλλοι φταίνε. Όμως αν το ψάξουμε θα δούμε ότι εμείς δίνουμε τα δικαιώματα. Γιατί έχουμε άγνοια. Θα έπρεπε να έχουμε το πνευματικό επίπεδο να αντιλαμβανόμαστε τις παγίδες. Πού υπάρχουν παγίδες. Αυτός είναι και ο πνευματικός άνθρωπος. Δεν το ξέραμε αυτό και πέσαμε που λένε με τα μούτρα στη ζωή και βρεθήκαμε αντιμέτωποι με πολλά πράγματα. Όμως δόξα να έχει ο Θεός που δεν μας άφησε ορφανούς, αλλά έστειλε στη ζωή μας το Πνεύμα το Άγιο τον Παράκλητο να μας βοηθήσει να καταφέρουμε να γνωρίσουμε το Λόγο Του, ο οποίος Λόγος του Θεού έχει μια υγιένουσα διδασκαλία η οποία θεραπεύει την ψυχή και το σώμα και χορηγεί λύσεις. Ο άνθρωπος του Θεού είναι και αυτός ένας άνθρωπος σαν όλους τους άλλους, με προβλήματα. Όμως με τη σοφία του Θεού, την οποία τη διαχειρίζεται σε καθημερινή βάση, βρίσκει λύσεις. Τα προβλήματα πάντα θα υπάρχουν και τα σκάνδαλα είναι ανάγκη να έλθουν υποκύριος και τα κατηγορώ και όλα θα υπάρχουν για να φανούν οι δόκιμοι. Όσοι άνθρωποι καταφέρουν να κάνουν υπερβάσεις και να ξεπεράσουν όλες αυτές τις αρνητικές φωνές ή διδασκαλίες, θα μπορέσουν να ελευθερωθούν. Πολλές φορές οι άνθρωποι και όλοι μας λέμε, ακούω το Λόγο του Θεού, διαβάζω, εκκλησιάζομαι, κάνω εκείνο, κάνω το άλλο. Παρόλο που τα κάνουμε όλα αυτά, δεν είμαστε άνθρωποι. Παρατηρούμε δηλαδή τη ζωή μας και λέμε ότι ναι μωρέ, αλλά αγάπη δεν έχω, ειρήνη δεν έχω, πίστη αυτή που χρειάζεται δεν έχω. Πολλά είναι αυτά που δεν έχει ο καθένας. Όποιος το αντιληφθεί αυτό, σίγουρα θα κινηθεί διαφορετικά και θα καταλάβει ότι δεν παίζει ρόλο το αν αρέσω στους ανθρώπους, το θέμα είναι να αρέσω στο Θεό. Γι' αυτό και θα εμβαθύνει περισσότερο. Ο στόχος του Θεού στη ζωή μας είναι ένας, να μας ελευθερώσει από εντάλματα, από ανθρώπους, σωτήρες υποτίθεται, από διεκδικήσεις, από απαιτήσεις, από ανασφάλειες, από το ψέμα που συντελείται σε καθημερινή βάση στη ζωή μας, ακόμα να μας ελευθερώσει από την αμαρτία, η οποία είναι σχετική για το τι είναι αμαρτία, θέλει ψάξιμο, να μας ελευθερώσει ακόμη και από τη φθορά και το θάνατο. Αυτός είναι ο σκοπός του Θεού. Και όταν μας ελευθερώσει, χριστιανός δηλαδή ποιος είναι? Αυτός που καταφέρνει να φτάσει σε ένα σημείο να αγκαλιάσει τους άλλους, χωρίς να βλέπει σε πρόσωπο ανθρώπου. Να τον δεχτεί δηλαδή όπως είναι, να τον βοηθήσει αν έχει κάποιο πρόβλημα πνευματικό ή υλικό, ή την ώρα που μπορεί να μοιράσει στα μέτρα που μπορεί αγάπη. Αυτός είναι ο στόχος του Θεού, αυτό είναι που θέλει ο Θεός να καταλάβουμε όλοι μας. Διαφορετικά είμαστε σαρκικοί και ο σαρκικός άνθρωπος ζει κοντά στο θάνατο, πεθαίνει κάθε μέρα. Και ο θάνατος δεν είναι παρά η υλοποίηση εκατομμυρίων πνευματικών θανάτων που καθημερινά επαληθεύονται μέσα μας. Είναι αυτός ο οποίος μας σκληραίνει, η ζωή μας σκληραίνει, γινόμαστε αυστηροί. Φεύγουμε από τη χριστότητα και ζούμε μέσα στην αυστηρότητα. Εμείς οι άνθρωποι μετατρέψαμε το θάνατο σε διέξοδο φυγής. Και δυστυχώς πραγματικά είμαστε επιστήμονες, έχουμε μάθει όλους τους τρόπους το πώς να πεθάνουμε. Και πεθαίνουμε λόγω της ημιμάθειάς μας και της άγνοιά μας. Μόνοι μας δηλαδή προκαλούμε το θάνατο στη ζωή μας. Και ο λόγος γιατί κόψαμε τον ομφάλιο λόρο
αυτόν που ήταν συνδεδεμένος με το Θεό. Ήμασταν συνδεδεμένοι με το Θεό. Και ο τρόπος που συνδέει το άνθρωπος είναι με το να μελετά το Λόγο του Θεού και να προσεύχεται. Όταν μελετάμε μας μιλάει ο Θεός και όταν προσευχόμαστε του μιλάμε εμείς. Έτσι κάνουμε διάλογο και μπορούμε με αυτό το διάλογο να μπούμε στη λογική και να δημιουργήσουμε στη λογική του Θεού, ώστε να δημιουργήσουμε το νου του Θεού. Έχει αποδειχθεί 100% ότι αυτό που ήταν διαφορετικό στον Κύριο με όλους εμάς είναι ότι αυτός μπορούσε να εφαρμόζει αυτά που έλεγε. Και το έχω ξαναπεί ότι σοφοί υπάρχουν πολλοί. Όμως μπροστά στα συμφέροντά τους θα πούν και ψέματα, αν τους στίξει κάποιος θα εμφανίσουν και τον εγωισμό, θα κάνουν και την κρίση τους. Αυτός είναι ο σοφός κατά κόσμο. Είναι οι άνθρωποι αυτοί. Ο πνευματικός όμως ποιος είναι? Ο πνευματικός είναι αυτός ο οποίος μαθαίνει κάτι και μπορεί να το βάλει στη ζωή του. Έχει δηλαδή την ευληγησία και την ικανότητα και τη σοφία να καταλαβαίνει ότι αυτό είναι τροφή πνευματική για το σώμα του, για τη ζωή του την ίδια. Σοφός λοιπόν είναι αυτός που ξέρει πολλά αλλά αμαρτάνει, και πνευματικός είναι αυτός που ξέρει και αυτός πολλά αλλά τα εφαρμόζει, και όταν κάνει ένα λάθος ζητά το έλεος του Θεού και τη συγγνώμη των ανθρώπων. Αν ο άνθρωπος δεν καταλάβει πού έγκυται το λάθος στη ζωή του, και ο καθένας μας αν δεν το καταλάβει, τότε αυτοκτονούμε μόνοι μας, γιατί προκαλούμε το θάνατο μόνοι μας. Σε καθημερινή βάση φλερτάρουμε με αυτόν. Εύχομαι να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε το Ευαγγέλιο του Χριστού στο έπακρο, για να μπορέσουμε να χρησιμοποιηθούμε από το Θεό σαν σχέδιο εκλογής. Γιατί και ο Θεός τι θέλει? Ψάχνει να βρει λίγο αγάπη εδώ στη γη για να κατέβει να συναντήσει τον άνθρωπο που την εμφανίζει. Ψάχνει να βρει λίγο ταπείνωση, λίγο έλεος, λίγο μετάνοια, για να κατέβει να συναντήσει τον άνθρωπο που παρουσιάζει και εκδηλώνει τα έργα του Πατέρα Θεού. Με αυτόν τον τρόπο ο άνθρωπος γίνεται ένα με το Θεό και ένα με τον Υιό, ένα με το Πνεύμα το Άγιο, ένα με την μητέρα του Κυρίου, ένα με το πλήρωμα των Αγίων. Όλα μπορούν να γίνουν γνωστά στη ζωή μας, αρκεί να, τα πνευματικά εννοώ, αρκεί να αλλάξουμε στόχους. Να επιδιώξουμε στόχους που να επιζητούμε τα άνω, άνω θρόσκο, άνω ίσταμε. Τα όπλα της ζωής αν θέλουμε να ζήσουμε είναι η αγάπη, η ανυπόκριτη, η οποία στρέφεται προς πάντα συνάνθρωπο, φίλο και εχθρό. Αγάπη σημαίνει ότι δικαιολογώ τα πάντα, συγχωρώ τα πάντα. Και ο λόγος όχι γιατί δηλαδή κάνω υπομονή και το κάνω αυτό ή λόγω του ότι το λέει ο Θεός, αλλά γιατί αντιλαμβάνομαι το πνευματικό επίπεδο του συνανθρώπου μου. Γι' αυτό τον αγκαλιάζω και γι' αυτό τον συγχωρώ. Αυτό είναι η αγάπη. Ότι και ο Χριστός εγκατέλειψε αυτή την ουράνια δόξα, ήρθε στη γη, σαρκώθηκε, έγινε ομοιοπαθής με όλους εμάς και δίδαξε και φανέρωσε μια ολοκληρωμένη αλήθεια. Επανάσταση έφερε με την παρουσία του. Μας έδειξε έναν καινούριο τρόπο στο να σηκώσουμε το ανάστημά μας και να γίνουμε αυτό το οποίο ο Θεός θέλει. Μας έφερε τη χαρά που είναι καρπός του Αγίου Πνεύματος. Πράγματι ο εγκέφαλος, ο νους αυτός που έφτασε σε αυτό το πνευματικό επίπεδο να χαίρεται κάθε μέρα, να μην παρεξηγεί τίποτα, να μην βλέπει λάθη, πραγματικά αυτός ο άνθρωπος έχει μπει στο δρόμο της ζωής και της αυθαρσίας. Είναι γραφικό δια Πνεύματος Αγίου μέσα στο Λόγο του Θεού, το πάντοτε χαίρεστε. Αυτά είναι που πρέπει να μάθουμε στη ζωή μας. Το αδιαλείπτως προσεύχεστε και το κατά πάντα ευχαριστείτε. Η ειρήνη, πράγματι και αυτό είναι μεγάλος καρπός του Αγίου Πνεύματος. Τι το θέλεις να τρέχεις στα μοναστήρια, στις εκκλησίες, στις εκδηλώσεις, στις ομιλίες και με το παραμικρό καρφάγια τα μαλλιά που λέμε. Ειρήνη, κάτω από όλες τις συνθήκες. Όταν ο Κύριος γεννήθηκε, οι άγγελοι έψαλαν το δόξα εν υψίστοις Θεό και επί γης ειρήνης εν ανθρώπης ευδοκίας.
Χρειαζόμαστε ειρήνη, όχι αυτή που μας καθορίζει ο κόσμος με τα όπλα. Έχουμε ειρήνη γιατί έχουμε όπλα, αλλά την ειρήνη του Χριστού, η οποία ενώνει τον άνθρωπο με το Θεό και τον ειρηνεύει, γιατί ο Θεός του μεταγγίζει τις δικές του ιδιότητες, τη δική του σοφία. Η ταπεινοφροσύνη δεν είναι αρετή των αρετών. Σε ποιον να επιβλέψω παρά εις τον ταπεινό, ησύχιο και τρέμοντα τους λόγους. Ο ταπεινός έχει μεγάλη δραστηριότητα, αλλά όμως ποτέ δεν θεωρεί ότι κάνει κάτι. Για όλα αποδίδει τη δόξα στο Θεό. Και πράγματι, αφού τη δύναμη την παίρνεις από το Θεό, τη σοφία που χρησιμοποιείς, τη χρησιμοποιείς από το Θεό, χαρά παίρνεις με το να κάνεις το θέλημά του, με το να ζεις εν Κυρίω. Για ποιο λόγο να καυχηθούμε ότι είμαστε κάτι? Αφού κι αν ταύτα πάντα ποιήσετε, άχρη δούλοι μας λέει να λέτε ότι είστε, διότι τα διεταχθέντα εκάματε. Και πολύ σωστά το λέει. Εμείς κερδίζουμε τη ζωή. Τι πιο όμορφο από τη ζωή? Η δικαιοσύνη τώρα. Δεν είναι αυτό κάτι ξεχωριστό και ιδιαίτερο? Η δικαιοσύνη των ανθρώπων, αδέλφια μου, απαιτεί. Σου έκανα, μου έκανες. Θα σου δώσω, θα μου δώσεις. Η δικαιοσύνη όμως του Θεού προσφέρει. Σου έδωσα, θα σου ξαναδώσω και θα σου ξαναδώσω και δεν περιμένω να μου δώσεις. Γιατί αυτή είναι η φύση μου, να δίνω. Εάν τώρα κάτι λάβω, ευχαριστώ. Θα μου κάνει έκπληξη, δεν το αξίζω. Να, και εγώ πολλές φορές βλέπω ανθρώπους που μου φέρονται με μεγάλη αγάπη. Και λέω, ρε παιδί μου, τώρα δεν το αξίζω αυτό το πράγμα που κάνεις, αλλά τι να κάνω τώρα, να μην τον προσβάλλω? Γιατί δεν νιώθουμε μέσα μας ότι αξίζουμε πράγματα. Είναι ωραίο πράγμα λοιπόν ο άνθρωπος να είναι πραγματικά ένας άνθρωπος με κουστούμι αυτές τις ιδιότητες και αυτές τις αρχές του Θεού. Τελευταία ζώσα πίστη χρειαζόμαστε. Όχι πίστη, αυτή που έχουμε σήμερα είναι σκιώδη πίστη. Η ζώσα πίστη είναι να λέμε και να γίνεται. Είναι πολλοί που καυχούνται, θεραπεύουμε, κάνουμε, ράνουμε, κολοκύθια. Και όλοι στο γιατρό πάνε. Δεν εννοώ αυτή την πίστη. Εννοώ την πίστη αυτή που είχε ο Κύριος, που άγγιζε τον τυφλό και εμφανίζονταν βολβός, εμφανίζονταν μάτι, το οποίο έβλεπε και κινούνταν φυσιολογικά, και ο άνθρωπος έβλεπε τη δημιουργία, την κτήση, τους ανθρώπους γύρω του, ενώ πρώτα δεν έβλεπε. Έκτινον την χείραν σου, αναπαραγωγή κυτάρων σε κλάσματα δευτερολέπτου. Αυτή την πίστη χρειαζόμαστε, αλλά για να μας τη δώσει ο Θεός, γιατί δεν μας τη δίνει? Μας τη δίνει καμιά φορά σε κανέναν άνθρωπο, εμφανίζει λίγο την πίστη, αλλά την κάνουμε κακή χρήση και μετά μας την παίρνει πάλι. Γιατί την κάνουμε κακή χρήση? Γιατί το κάνουμε γιατί θέλουμε να μαζέψουμε οπαδούς, να μας αγαπήσουν οι άνθρωποι, να μας προσκυνήσουν αν είναι δυνατόν. Δεν ξέρω τι τρέλα είναι αυτή που κουβαλάμε μέσα μας. Ενώ η πίστη είναι ένα όπλο που πρέπει να το χρησιμοποιήσεις για να ωφελήσεις τον αδερφό σου. Αύριο μπορεί να μην την έχεις εσύ, να την έχει αυτός, να βοηθήσει αυτός εσένα. Δεν είναι για να δείξεις ότι είσαι ανώτερος από τους άλλους. Όλα όσα δίνονται στη ζωή μας έρχονται και παρέρχονται, αλλάζουν χέρια. Σήμερα το έχεις εσύ, αύριο θα το έχει ο άλλος. Για να το έχω πάντα εγώ ή εσύ, θα πρέπει να του κάνω καλή χρήση. Και καλή χρήση σημαίνει να το χρησιμοποιώ με ταπείνωση. Με όλα αυτά είναι ένας άνθρωπος. Αυτή είναι η επιστήμη. Αυτό έπρεπε να ενδιαφέρει το ανθρώπινο γένος και όχι όλα τα άλλα. Πρώτα, γιατί ό,τι και να σπουδάσεις, αν δεν έχεις αυτές τις αρχές, τις αλήθειες, τότε τι γίνεσαι? Ένα οσφορικό γίνεσαι πνεύμα μέσα στις κοινωνίες που όλη την ώρα γκρινιάζεις, μαλώνεις, επιτίθεσαι, δεν ξέρεις τι λες, τι θέλεις, απαιτείς, νομίζεις ότι κάποιος είσαι. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, με αυτό το πνεύμα στερείσαι τα πάντα, και το γέλιο και τη χαρά και το Άγιο Πνεύμα. Ενώ με την ταπείνωση πολλαπλασιάζονται όλα, και το γέλιο και η χαρά και το Άγιο Πνεύμα. Αυτό είναι το φάρμακο του ανθρώπου, η χαρά του Αγίου Πνεύματος, η οποία έρχεται μέσα μας όταν εφαρμόζουμε τις εντολές του Θεού. Αυτό είναι αγάπη στο Θεό.
Οι εντολές του δεν είναι βαριές, αρκεί να θέλουμε να τις βάλουμε στη ζωή μας. Εύχομαι να τίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση και να μην ξεγελιόμαστε ποτέ, να μην καυχόμαστε ποτέ, διότι ο θάνατος, να ξέρουμε, είναι πάντα επιθύρας. Η δική σας η ώρα, είπε ο Κύριος, είναι πάντοτε έτοιμη. Για να ξεφύγουμε από αυτό το θάνατο θα χρειαστεί ταπείνωση, σπουδή, εξέλιξη, αναγέννηση. Ο άνθρωπος που γυρίζει όλος στα ίδια και αφιερώνει πολλά χρόνια όλος στα ίδια, δεν μπορεί να εξελιχθεί. Χρειάζεται να αλλάζω τρόπο ζωής, χρειάζεται να αλλάζω κίνητρα, χρειάζεται να εμβαθύνω σε αυτή τη σοφία για να βρω την ουσία. Για ποιο λόγο έδωσε ο Χριστός τη ζωή του? Έτσι για να εκκλησιάζομαι ή για να λέω ότι είμαι χριστιανός? Την έδωσε λύτρο αντιπολών για να μας δώσει τη δυνατότητα να γίνουμε κι εμείς σύμμορφοι της δικής του δόξης. Θέλει ο Θεός να γίνουμε κληρονόμοι Θεού, συγκληρονόμοι Χριστού και συμμέτοχοι της δόξης αυτού του Θεού. Όχι σε μια άλλη ζωή, σε αυτή τη ζωή. Να μεταστοιχειωθεί το πνεύμα, να αλλάξει το πνεύμα μας, να μεταστοιχειωθεί το σώμα μας. Ουγάρ θέλομεν εκδίσαστε, αλλά επενδύσαστε ή να καταποθεί το θνητό υπό τη ζωή. Αδέλφια μου, ας πάρουμε μια ανάσα και ας αδειάσουμε το νου μας. Μην τρέχουμε άλλο πια. Τα γονίδια μας για να ζήσουν, για να αναπαράγουν ζωή, χρειάζονται τη λογική του Θεού. Οποιαδήποτε άλλη λογική τα καταστρέφει. Ο λόγος του Θεού θα πρέπει να μιλά στα γονίδια μας, να τα ζωοποιεί, να τα αναπαράγει, να τα κάνει τα γονίδια μας να χτυπούν παλαμάκια, να χαίρονται, γιατί και αυτά μην νομίζετε ανθρωπάκια είναι. Οι γειτόνοι μας είναι μέσα μας, αυτοί που ζουν μέσα μας, και πρέπει να τους συμπεριφερθούμε με αγάπη για να μας αγαπήσουν και αυτά, για να παράγουν τη ζωή, για να μας κρατούν με ασφάλεια σε αυτή τη ζωή. Όλα μπορούν να γίνουν. Ο άνθρωπος μπορεί να ξεπεράσει και τα 100 και τα 200 και τα 300. Η αναπαραγωγή κοιτάρουν να μην σταματήσει ποτέ, να είναι πάντοτε φυσιολογική, όριμη και ολοκληρωμένη. Το μόνο που χρειάζεται είναι να ανακαίνιση του νοός, να σπουδάζουμε κάθε μέρα, να συμπληρώνουμε ελίποντα και να καταλάβουμε άπαξ διαπαντός ότι το ατομικό συμφέρον είναι το κακώς εννοούμενο συμφέρον. Το γενικό συμφέρον είναι το θέλημα του Θεού.